Καλησπέρα φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο στο αυτό το κανάλι, σε μία ακόμα παρουσίαση. Καθώς χάζευα στο ίντερνετ προχθές, κοιτούσα διάφορα πράγματα, έψαχνα για φαρμακεία. Και φαρμακεία που μπορούμε να έχουμε μαζί μας στο αυτοκίνητο, στο στοιχείο μας κτλ. Και πέφτει το μάτι μου σε ένα το οποίο ήταν ιδιαίτερα φθηνό, με πάρα πολύ καλές κριτικές, σε γνωστή σελίδα αναζήτησης για είδη. Και είπα θα το πάρω για να το δείξω, να σας το παρουσιάσω. Είναι αυτό εδώ το φαρμακείο. Να το φέρω κοντά, το οποίο μας γράφει και έξω First Aid Kit, εντάξει, φαρμακείο πρώτων βοηθειών, είναι πολύ μικρό και το οποίο κόστιζε μόλις 2,5 ευρώ και λέω θα το πάρω περιέργεια έτσι για να δω και τι έχει και να σας το δείξω. Λοιπόν, είναι σε αυτήν εδώ τη θικούλα όπως βλέπετε, η οποία έχει από πίσω και ένα θυλάκι για να μπορούμε να το περάσουμε αν θέλουμε κάπου που δέχεται μολ, να το κρεμάσουμε ή στη ζώνη μας ακόμα και να το έχουμε πάνω μας. Έχει ένα μικρό φερμουάρ, εντάξει, όχι κάτι το ιδιαίτερο. Λοιπόν, να πω την αλήθεια ότι εγώ επειδή το έχω βάλει μέσα στο σακίδιο, έτσι σαν ένα δεύτερο φαρμακείο, να το πω έτσι, το οποίο μπορεί να το έχετε και στο αυτοκίνητο, αλλά μάλλον στο αυτοκίνητο θέλει ένα λίγο πιο οργανωμένο. Αλλά σαν δεύτερο μπορείτε να το έχετε πάντα μαζί σας. Έχω προσθέσει δεπών. Αυτό είναι κάτι το οποίο το έβαλα εγώ. Τώρα θα σας πω τι είχε μέσα αυτό εδώ πέρα το φαρμακείο το οποίο έκανε 2,5 ευρώ. Ξεκινάω λέγοντας ότι είχε 4 παραμάνες. Έναν επίδεσμο ο οποίος είναι 5x4,5 γάζα, εντάξει, όπως βλέπετε είναι και μέσα στα σακουλάκια του, γάζα η οποία λέει ότι είναι 1,25 m φτάνει. Λοιπόν, και τώρα εδώ πέρα κοιτάξτε πόσα επιθέματα, ψαλιδάκι μικρό, εντάξει, σίγουρα δεν είναι αντιτραυματικό κτλ, αλλά για αυτά εδώ πέρα για τις μικρές τις γάζες. Πάμε τώρα. Εδώ έχει γάζα μεγάλη 10x10, εντάξει, επίθεμα. Και άλλη αποστηρωμένη γάζα. Εδώ πέρα έχει το σακουλάκι αυτό το οποίο είναι για το φιλί της ζωής. Ξέρετε που το βάζουμε στα χείλη μας όταν πάμε να δώσουμε το φιλί της ζωής του κάποιον για να μην το ακουμπήσουμε τέλος πάντων 100%. Εδώ πέρα έχει αντισηπτικά μαντιλάκια, 8 για την ακρίβεια, 8 αντισηπτικά μαντιλάκια. Χάζαπλαστ είναι 5. Okay. Και τέλος τι είναι αυτό, ένας επίδεσμος ο οποίος όπως μας δείχνει και στην εικόνα μπορεί να χρησιμοποιηθεί είτε για το κεφάλι είτε για το χέρι, για να δέσουμε κάποιο το χέρι. Είναι αρκετά μεγάλος, είναι 1,36 m 56 από ό,τι μας λέει. Εντάξει, και έχει διάφορες χρήσεις το οποίο μπορούμε να το κάνουμε, είναι για κεφάλι, για χέρι, για καρπό, μας το δείχνει εδώ πέρα. Λοιπόν, να τα βάλω πάλι όλα μέσα. Εντάξει. Είναι αρκετά πράγματα. Όπως σας είπα, για ένα δεύτερο φαρμακείο, όχι να είναι το κύριό σας, αλλά για ένα δεύτερο, για να το έχετε μέσα στο σακίδιό σας, να το έχετε σε ένα τσαντάκι όταν πάτε βόλτα. Είναι ό,τι πρέπει, καθώς ξαναλέω έκανε μόλις 2,5 ευρώ. Νομίζω ότι αξίζει να το πάρει κάποιος και να το έχει μαζί του. Μπορεί να μην είναι τόσο ποιοτικά τα υλικά του, αλλά για μια βόλτα έξω δεν νομίζω ότι θα χρειαστείτε κάτι τόσο το εξειδικευμένο. Νομίζω ότι θα σας είναι αυτό μια χαρά. Το κλείνουμε κιόλας με το φερμουάρ του. Εντάξει, στην πολύ ωραία θικούλα του. Και είναι αυτό εδώ πέρα. Αυτά από μένα, αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο. Κάτω στην περιγραφή φυσικά και θα σας βάλω link για το που μπορείτε να το βρείτε αν θέλετε να το πάρετε. Και όποιος το έχει μπορεί να μας γράψει κάτω την γνώμη του. Ευχαριστώ πολύ, να είστε όλοι καλά, θα τα πούμε σύντομα με νέο επεισόδιο. Γεια σας.